Στα πλαίσια του προγράμματος e-learning προσφέρεται το μάθημα προετοιμασία για το TOEIC σε 2 επίπεδα. Σκοπός του μαθήματος είναι να βοηθήσει τους σπουδαστές να εξοικειωθούν με τη δομή και το περιεχόμενο της εξέτασης και να βελτιώσουν σταδιακά την απόδοσή τους με τη χρήση του κατάλληλου εκπαιδευτικού υλικού. Το πιστοποιητικό TOEIC έχει διεθνώς αναγνωριστεί στον χώρο της εργασίας αλλά και της τριτοβάθμιας εκπαίδευσης σαν έγκυρο μέσο αξιολόγησης των γνώσεων της αγγλικής γλώσσας ως το επίπεδο Γ1 Advanced. Η διάρκεια της προετοιμασίας είναι δίμηνη. Συνιστάται στους συμμετέχοντες γνώση της αγγλικής γλώσσας ως το επίπεδο Α2, σαν ελάχιστο προαπαιτούμενο για τη χρήση των προεπιλεγμένων βιβλίων, την ευχερέστερη κατανόηση του υλικού και την ταχύτερη βελτίωση της απόδοσής τους. Το υλικό καλύπτει την προετοιμασία των ενδιαφερομένων για πιστοποίηση των γνώσεών τους, είτε σε επίπεδο Β1 Basic ή σε επίπεδα Β2 Lower και Γ1 Advanced, όπως καθορίζονται και αναγνωρίζονται από το ΑΣΕΠ. Οι εξετάσεις διενεργούνται από την Ελληνοαμερικανική Ένωση σε συχνά και τακτά χρονικά διαστήματα μέσα στη χρονιά και τα αποτελέσματα είναι διαθέσιμα σε σύντομο χρονικό διάστημα. Ας σημειωθεί ότι στην Ελλάδα το ΑΣΕΠ αναγνωρίζει και μοριοδοτεί μόνο τα επίπεδα Β1, Β2 και Γ1. Οι υποψήφοι εξετάζονται στις δεξιότητες ακουστικής κατανόησης και κατανόησης γραπτών κειμένων. Το πρόγραμμα μελέτης θα είναι διαθέσιμο κάθε εβδομάδα μέσω της πλατφόρμας τηλεκπαίδευσης. Περιλαμβάνει τη συνδυαστική μελέτη των ενωτήτων των βιβλίων και επιπλέον υλικό για την περαιτέρω εξάσκηση. Στη διάρκεια των μαθημάτων η επικοινωνία μας θα γίνεται είτε μέσω τηλεφώνου ή μέσω του ηλεκτρονικού ταχυδρομείου. Με χαρά θα απαντήσω σε περαιτέρω ερωτήσεις σας και σας εύχομαι άμεση επίτευξη των στόχων σας.